μια φορά κατάφεραν να μας συγκινήσουν, να μας μεταφέρουν σε άλλες εποχές πιο δύσκολες, όπου τίποτα δεν ήταν αυτονόητο, και να μας διδάξουν ότι όλα κατευθύνονται και τίποτα δεν θαρίζεται, και πόσο μάλλον το υπέρτατο αγαθό που είναι η ελευθερία. Σήμερα για εσάς αυτά φαίνονται πολύ απλά και πολύ αυτονόητα, αλλά τίποτα δεν ήταν αρκετά χρόνια πριν. Κανένα παιδί εκείνα τα χρόνια δεν ήταν ελεύθερο ούτε να βγει από το σπίτι του. Αυτά θα πρέπει λίγο να τα σκεφτούμε, λίγο να έρθουμε σε άλλες εποχές και να αναγνωρίσουμε όλα αυτά που συνέβαιναν και γιατί σήμερα είμαστε τόσο χαρούμενοι που είμαστε σε αυτή τη θέση. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τις καθηγήτρες που ανέλαβαν αυτή την οργάνωση σήμερα και μας θύμισαν πόσο σημαντική είναι αυτή η επέτειο για το 12ο. Χαίρομαι πάρα πολύ που με φοβερό πάθος τόσο τα παιδιά που ήταν στην σκηνή και οργάνωσαν αυτή τη γιορτή, όσο και εσείς που τα χειροκροτήσατε, αγκαλιάσατε αυτή τη γιορτή, γιατί το πάθος είναι αυτό που θα μας οδηγήσει να κρατάμε πάντα μέσα μας άσβεστη τη φλόγα της ελευθερίας. Η ελευθερία είναι το υπέρτατο αγαθό και δυστυχώς όταν δεν μας λείπει, δεν καταλαβαίνουμε την αξία της. Μείναμε ζωντανή, παραπάνω από 100 χρόνια ότι ήταν σκλαβωμένο το υπόλοιπο έθνος, γιατί είχαμε μέσα μας τη φλόγα αυτή, είχαμε την αγάπη για την πατρίδα και κρατήσαμε τη γλώσσα μας.